είναι Ελένη, αυτά πρέπει να είναι αδέρφια. Ίδιο εδώ στους Δέλφους. Όλα τα περιστέρια έχουν το ίδιο χρώμα σιγά. Τα χρώματα. Ζευγαράκι είναι. Ναι. Κοίτα. Ζευγάρι είναι, ζευγάρι. Ίδια χρώματα, κοκκινάκια, πρασινούλα. Έτσι είναι διφάγα. Φάτε μάνα μου. Μην φοβόσαστε. Εδώ δεν υπάρχει. Κυρία. Μας κουτσουλήσανε κιόλας. Πού εκεί το χοντρό. Δεν πειράζει δεν λέει. Αυτό δεν είναι τίποτα. Έχουνε κουτσουλήσει και στις διπλανείς. Άμα το δει θα μας κάνει την παρατήρηση όμως. Ποια. Δίπλα με το σκύλο. Μπα. Τις τρίχες του σκύλου που πάνε. Στον αέρα. Εκείνο είναι 3 χειρότερα. Αυτό δεν είναι. Και έτσι του πήγε το φτερό του είναι φτερό. Τρώτε. Έχει άφθονο φαΐ για όλους. Πιο καλά να αγαπάς τα ζωντανά γενικά.